Γεια σας! Σήμερα θα φτιάξουμε ένα κοκ ταψιού. Πολύ ελαφρύ, γευστικό, γλυκό που διατηρείται στο ψυγείο. Πάμε να δούμε τα υλικά μας. Καταρχάς, να ξέρετε ότι θα το χωρίσουμε σε 4 τμήματα. Στο παντεσπάνι που θα χρησιμοποιήσουμε, στη γέμιση που είναι μια κρέμα ζαχαροπλαστικής, στο γλάσο από πάνω, σοκολάτας που έχουν τα κοκ και ένα σιρόπι ελαφρύ για να ραντίσουμε το παντεσπάνι μας. Πάμε να δούμε τα υλικά από το παντεσπάνι. Θα χρειαστούμε μία κούπα του τσαγιού αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, μισή κούπα του τσαγιού ζάχαρη, 4 αυγά, μία πρέζα πολύ λίγο αλάτι, μία βανίλια, αλλιώς 2 σωληνάκια βανίλιας και θέλουμε και ζάχαρη άχνη να πασπαλίσουμε το ταψί που θα το ψήσουμε, το παντεσπάνι. Για τη γέμιση του κοκ τώρα θέλουμε μία κρέμα ζαχαροπλαστικής βανίλια έτοιμη, την οποία θα τη χτυπήσουμε με 500 ml γάλα. Για το γλάσο μας θα χρειαστούμε 100 γραμμάρια ή μισή κούπα του τσαγιού βούτυρο, 4 κουταλιές της σούπας ζάχαρη άχνη, 125 γραμμάρια κουβερτούρα σοκολάτας, μία κουταλιά της σούπας κονιάκ. Και το σιρόπι που θα φτιάξουμε είναι μία κούπα του τσαγιού νερό, μία κούπα ζάχαρη και μία κουταλιά της σούπας χυμό λεμονιού. Πάμε να ξεκινήσουμε. Καταρχάς θα ξεκινήσουμε με το σιρόπι μας. Μέσα σε ένα κατσαρολάκι θα βάλουμε το νερό, θα βάλουμε τη ζάχαρη, το χυμό του λεμονιού και θα το βάλουμε να βράσει για 5 λεπτά. Και αφού βάλαμε το σιρόπι μας, σειρά έχει τώρα να φτιάξουμε το παντεσπάνι μας. Γι' αυτό θέλουμε το μπολ μας, το μίξερ χειρός. Τι κάνουμε? Βάζουμε μέσα στο μπολ τα αυγά και αρχίζουμε να τα χτυπάμε. Σιγά σιγά και τη ζάχαρη. Ρίχνουμε λίγο το αλεύρι. Το αλάτι. Και τη βανίλια. Χτυπάμε καλά. Και αφού το χτυπήσουμε, θα πάρουμε ένα ταψάκι. Εγώ έχω ταψάκι που είναι 26 εκατοστά στρογγυλό και έχει αποσπόμενη βάση. Αν δεν έχετε τέτοιο ταψάκι, βάλτε το σε ένα κανονικό ταψάκι, βάλτε λαδόκολλα. Θα βουτυρώσετε το ταψάκι σας αν είναι έτσι, όπως έχω κάνει εγώ. Θα το πασπαλίσουμε με την ζάχαρη άχνη. Και θα βάλουμε μέσα το μείγμα. Αν δεν έχετε, βάλτε λαδόκολλα για να μην σας κολλήσει. Γιατί πολύ πιθανόν είναι ότι θα κολλήσει. Προθερμαίνω το φούρνο μου στους 200 βαθμούς και το βάζω να ψηθεί 10 με 15 λεπτά. Αφού έγινε το παντεσπάνι μας, στη βάση που έδωσα εγώ, θα το ξεκολλήσουμε σιγά σιγά. Το έχουμε αφήσει λίγο να κρυώσει. Το βλέπετε. Θέλω τώρα με προσοχή με ένα μαχαίρι του ψωμιού και προσοχή σιγά σιγά να το ξεκολλήσουμε. Εσείς που το έχετε βάλει σε λαδόκολλα το βγάζετε, δεν έχει πρόβλημα. Έτοιμο. Και τώρα θα προσπαθήσουμε σιγά σιγά να κόψουμε το παντεσπάνι μας στη μέση. Σιγά σιγά. Ωραία.
Θα πάρω ένα πιάτο και θα το αναποδογυρίσω με γρήγορες κινήσεις για να μην μου σπάσει. Το βλέπετε. Το ανοίξαμε στη μέση. Θα περιμένουμε να κρυώσει τελείως γιατί καίει λιγάκι για να το σιροπιάσουμε και να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Και αφού είναι κρύο θα πάρουμε το σιρόπι μας που φτιάξαμε με ένα πινελάκι, με ό,τι έχετε και αρχίστε να το ραντίζετε. Το παντεσπάνι μας το σιροπιάσαμε, οπότε πάμε να φτιάξουμε την κρέμα. Για την κρέμα ζαχαροπλαστικής, όπως είπαμε και πριν, θα βάλουμε 500 ml σε μία λεκάνη, κρύο γάλα φρέσκο. Θα πάρουμε μία έτοιμη κρέμα ζαχαροπλαστικής βανίλια, θα τη ρίξουμε μέσα και θα το χτυπήσουμε καλά, να μας γίνει κρέμα, χτυπή. Βλέπετε πως έπηξε. Τώρα θα την πάρουμε και θα τη στρώσουμε στη βάση. Εκεί, στο κάτω μέρος. Από το παντεσπάνι μας. Και αφού την απλώσουμε, θα τη βάλουμε. Θα βάλουμε το καπάκι της από πάνω, αυτό που βγάλαμε. Και μέχρι να φτιάξουμε το γλάσο, θα βάλουμε το γλυκό μας στο ψυγείο για να παγώσει. Λοιπόν, για το γλάσο, σε μπεν μαρί, λιώνουμε τη ζάχαρη. Σιγά σιγά, ανακατεύουμε, ρίχνουμε μέσα τη ζάχαρη. Μία κουταλιά της σούπας γάλα φρέσκο. Ρίχνουμε μέσα το κονιάκ και ρίχνουμε μέσα και το βούτυρο. Ανακατεύουμε καλά. Το γλάσο μας είναι έτοιμο. Είναι αρκετά ζεστό, αλλά δεν θα το ρίξω τώρα από πάνω που είναι ζεστό. Θα το αφήσω λίγο να κρυώσει. Και αφού και το γλάσο μας έχει έρθει σε μια θερμοκρασία δωματίου, έχει κρυώσει, δεν είναι τόσο ζεστό, θα αρχίσουμε σιγά σιγά να περιχύνουμε το γλυκό μας. Ορίστε, είναι έτοιμο. Και αν το φτιάξετε, σας εύχομαι καλή επιτυχία!